Σκεφτείτε ότι αυτό είναι το στομάχι μας που καθημερινά το γεμίζουμε με τοξίνες από τα φαγητά, από τα ποτά, από όλα όσα τρώμε και πίνουμε καθημερινά. Όπως βλέπετε έχω 3 διαφορετικά ποτήρια. Στο ένα θα βάλω λεμόνι, όπως πολλοί πιστεύετε ότι το λεμόνι με το νερό γίνεται αποτοξίνωση στο στομάχι μας. Στο δεύτερο θα βάλουμε έναν aloe vera, το οποίο κυκλοφορά στην αγορά. Και στο τρίτο θα βάλουμε ελάχιστη aloe vera, όπως συστήνεται και μέσα στη δοσολογία του. Και πάμε να δούμε τι θα κάνει. Βλέπετε, πείτε μου τώρα τι κάνει αποτοξίνωση στον οργανισμό μας. Το λεμόνι, το aloe vera που κυκλοφορά στην αγορά ή το aloe vera. Το ήξερες ότι το στομάχι δεν περιέχει μπετατίν? Η αλόη περιέχει πολυφενόλες και αντιοξυδοτικά που αντιδρούν με το ιόδιο. Γι' αυτό αλλάζει το χρώμα, όχι γιατί γίνεται κάποια αποτοξίνωση. Την αποτοξίνωση την κάνει το σηκώτη, τα νεφρά, οι πνεύμονες, ακόμη και το δέρμα. Αν κάτι μπορούσε να καθαρίσει το αίμα, τότε θα ήταν ένα επικίνδυνο φάρμακο και όχι απλά ένα φυσικό προϊόν. Το σου κάνει αποτοξίνωση ή καθαρίζει το αίμα είναι απλά ένας όρος marketing, όχι ιατρική έννοια.